Γεια σας, το όνομά μου είναι Πολίνα και αυτό το βίντεο δημιουργήθηκε. Μέσω της τεχνητής νοημοσύνης, η τεχνητή νοημοσύνη μεταμορφώνει το ηλεκτρονικό εμπόριο, βελτιστοποιώντας τις διαδικασίες, ενισχύοντας την εξυπηρέτηση πελατών και εξατομικεύοντας τις προσφορές. Η τεχνητή νοημοσύνη αναλύει τη συμπεριφορά, προτιμήσεις, ιστορικό αγορών για να παρέχει τα πιο σχετικά προϊόντα. Ενώ τα chatbots επιταχύνουν την απόκριση και βελτιώνουν την εξυπηρέτηση, η τεχνητή νοημοσύνη βοηθά στη βελτιστοποίηση της εφοδιαστικής αλυσίδας, εξοικονομώντας κόστος, βελτιώνοντας ταχύτητα παράδοσης. Οι αλγόριθμοι μηχανικής μάθησης επιτρέπουν στις επιχειρήσεις να προσαρμόζονται γρήγορα στις τάσεις και διακυμάνσεις της ζήτησης. Ωστόσο, με αυτές τις προόδους έρχονται νομικές προκλήσεις, όπως η διασφάλιση ιδιωτικότητας δεδομένων σύμφωνα με το GDPR και η διαχείριση θεμάτων πνευματικών δικαιωμάτων που σχετίζονται με περιεχόμενο από την τεχνητή νοημοσύνη. Ανησυχία είναι η ευθύνη αποφάσεων της τεχνητής νοημοσύνης, ειδικά αν παραβιάζουν δικαιώματα χρηστών. Για πλήρη αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης στο ηλεκτρονικό εμπόριο, πρέπει να αναπτύξουμε σταθερό νομικό πλαίσιο που διασφαλίζει προστασία δεδομένων, σέβεται πνευματικά δικαιώματα και αντιμετωπίζει ευθύνη. Κάνουμε τεχνητή νοημοσύνη λειτουργεί έξυπνα, ασφαλή και αποτελεσματικά. Επικοινωνήστε με το Crowded.ai, ενισχύουμε το ηλεκτρονικό εμπόριο.